Βρισκόμαστε στη Σαουδική Αραβία, στη βορειοδυτική επαρχία Ταμπούκ. Σήμερα, μετά από αρκετούς μήνες εργασίας εδώ, θα κάνουμε μια ημερήσια απόδραση στα αξιοθέατα της περιοχής. Προορισμός μας 250 χιλιόμετρα νότια της πόλης Ταμπούκ, το Ουάντι Αλντίσα, που σημαίνει η κοιλάδα με τους φοίνικες. Εδώ είναι το φυσικό καταφύγιο του πρίγκιπα Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, ένα από τα μεγαλύτερα εθνικά πάρκα της χώρας. Η Σαουδική Αραβία, που εκτείνεται από την Ερυθρά θάλασσα μέχρι τον Περσικό κόλπο, αποτελείται κυρίως από άνυδρες εκτάσεις, από εκτεταμένες ερήμους, ηφαιστειογενείς και βραχώδεις περιοχές και κάποιες λίγες οάσεις, όπως το Ουάντι Αλντίσα που θα επισκεφτούμε σήμερα. Πλησιάζουμε. Στην επόμενη στροφή θα βγούμε εκτός δρόμου. Το αυτοκίνητό μας έχει απαραίτητα τετρακίνηση για να μπορέσει να διασχίσει το παράκι. Διασχίζουμε την κοιλάδα μέσα στην κήτη ενός μικρού ποταμού με λίγο νερό που τρέχει σε όλο το μήκος της όλο το χρόνο. Βέβαια, μας ενημερώνουν ότι την περίοδο των βροχών από Οκτώβριο μέχρι Μάρτιο έχει περισσότερο νερό και υπάρχει κίνδυνος τα αυτοκίνητα να κολλήσουν στη λάσπη. Η κοιλάδα περιβάλλεται με βουνά από ψαμίτι, ένα ειζηματογενές πέτρωμα που έχει πολλά χρώματα: καφέ, κόκκινο, κίτρινο, γκρι, ροζ, μαύρο. Μέσα στο πέρασμα των αιώνων, ο ήλιος, η άμμος της ερήμου και κυρίως ο αέρας σμήλεψαν αυτά τα ευαίσθητα στην αποσάφρωση πετρώματα, διαμορφώνοντας αυτό το εντυπωσιακό τοπίο που απλώνεται μπροστά μας. Οδηγούμε με προσοχή. Το έδαφος είναι ανώμαλο με πολλές λακκούβες. Δεξιά και αριστερά η βλάστηση, καλαμιές, θάμνη, οι φοίνικες, αλλά και δέντρα που ευδοκιμούν εδώ στην κοιλάδα. Σε αυτό το σημείο σταματήσαμε για φωτογραφίες. Διαβάζουμε τις πληροφορίες. Πριν από εκατομμύρια χρόνια, την εποχή των γεωλογικών σχηματισμών, εδώ υπήρχε θάλασσα. Κοιτάζοντας ψηλά, προκαλεί δέος ο βραχώδης κατακόρυφος όγκος της πλαγιάς. Εδώ έρχονται ντόπιοι με τα τετρακίνητα αυτοκίνητά τους, οι οποίοι έναντι αμοιβής δίνουν πληροφορίες στους επισκέπτες που θέλουν να κατασκηνώσουν ή να τους ξεναγήσουν στα μυστικά της κοιλάδας με τους φοίνικες. Και πράγματι είναι εντυπωσιακό να σκεφτούμε ότι εδώ που βρισκόμαστε σήμερα με τα αυτοκίνητα ήταν από την αρχαιότητα ο δρόμος των καραβανιών. Από τον 4ο έως τον 2ο π.Χ. αιώνα ήκμασε εδώ ο πολιτισμός ενός από τους πιο πρικισμένους λαούς του αρχαίου κόσμου, ο πολιτισμός των Αβατέων. Μια ομάδα από καμήλες που εμφανίστηκε από την άκρη της κοιλάδας μας μετέφερε νοερά στην εποχή των καραβανιών. Το βασίλειο των Αβατέων ήταν ένα προπύργιο μεταξύ της Ρώμης και των άγριων ομάδων της ερήμου. Απέκτησε πλούτο, δύναμη και επιρροή στον αρχαίο κόσμο, ελέγχοντας όλο το εμπόριο των καραβανιών μεταξύ της Νότιας Αραβίας και της κοιλάδας του Ιορδάνη, όπου είχε την πρωτεύουσά του, την Πέτρα της Ιορδανίας. Η αραβική καμήλα, ένα ζώο με την υπομονή και την απαράμιλη αντοχή του χιλιάδες χρόνια τώρα,
χάραξε νέα μονοπάτια και δρόμους σε ερήμους και άγονες περιοχές, συνδέοντας άμεσα ανθρώπους από διαφορετικούς πολιτισμούς. Δίκαια λοιπόν αποκαλούν τις καμήλες εδώ πλοία της ερήμου, καθώς μπορούν να διανύσουν 150 χιλιόμετρα στην έρημο χωρίς νερό, πριν φτάσουν στην πρώτη όαση. Εδώ, στη βραχώδη περιοχή που βρίσκεται η κοιλάδα, κυριαρχούν από τη μία οι άμμος της ερήμου και από την άλλη η βράχη από ψαμίτη. Ο ψαμίτης ή αμόλιθος είναι ένα πορώδες πέτρωμα που έχει την ιδιότητα να φιλτράρει, να συγκρατεί και να αποθηκεύει μεγάλες ποσότητες νερού της βροχής που το διαπερνά. Εδώ, στη βάση των βράχων, βλέπουμε να τρέχει νερό. Την αιτία που μετέτρεψε αυτή την ερημική περιοχή σε όαση, την κοιλάδα με τους φοίνικες. Η κοιλάδα ήταν το πέρασμα των καραβανιών από τα νότια. Εδώ, μετά τη δύσκολη πορεία στην έρημο, άνθρωποι και ζώα έπαιρναν δύναμη για να συνεχίσουν το ταξίδι, με προορισμό την κοιλάδα του Ιορδάνη, αλλά και τα λιμάνια στη Μεσόγειο θάλασσα. Η Σαουδική Αραβία αποτελούσε για χρόνια μια χώρα ουσιαστικά κλειστή στον τουρισμό. Όμως, το τελευταίο καιρό αυτό είχε αλλάξει και πλέον ταξιδιώτες, περιηγητές μπορούν να την επισκεφθούν και να γνωρίσουν τις ιδιαίτερες ομορφιές της. Εμείς βγάλαμε την απαραίτητη selfie και βρήκαμε μια σκιά για να ξεκουραστούμε. Φάγαμε κάτι και ξεδιψάσαμε με δροσερό τσάι, όπως συνηθίζεται εδώ. Αισθανθήκαμε για λίγο σαν τους Βεδουίνους, πριν το καραβάνι συνεχίσει το ταξίδι στην έρημο. Για εμάς, το μικρό ταξίδι εδώ ήταν μία εμπειρία. Η κοιλάδα με τους φοίνικες, ένα από τα πολλά αξιοθέατα εδώ, φανερώνει τη μεγάλη ποικιλομορφία των φυσικών τοπίων που ανακαλύπτει ο επισκέπτης ταξιδεύοντας στη Σαουδική Αραβία.